το Σακαλής. Χριστό, με φέρουμε τον ένα λεπτό. Πόσο δύσκολο είναι. Κοφκί. Λίγο κόφκι, ναι. Είναι αληθινό. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, Ακόφκι. πρώτο πέρα το σοσδιάσει έτσι λίγο. Ναι. Ναι. Μετά, κίνηση προς τα μέσα. Μα είσαι σίγουρος τώρα ότι θες να κάνω εγώ. Σοφοκλή, λες που σου περνούν ούλα, μάνα μου. Τζάεις με μένα. Σιγά πράγμα ρε, δεν μόνο το τρεπάνι τώρα. Πάρα πολλά δύσκολο, πάρα πολλά δύσκολο. Κάμε το ρε φίλε μια φορά. Να πάω λίγο μακριά όμως. Πρώτη βασική κίνηση. Μάλιστα. Μέσα Ναι. και τώρα πάνω. Εντάξει όλα. Με μας το σύριζο. Σοφοκλή, μου Μέσα, πρόσεξε. πάνω. Μέσα. Όπα, όπα! Αυτή η μουσική ρε. Μόηση, παίξε του λίγο, Μόηση. Βάτσο τσεκούρι, βάτσε τη μηχανή μου, ό,τι θες βάλε. Τα τσάντι άλλη φορά. Τα τσά, μεν το απόψε. Σοφοκλής Κασκαούνιας. Ό,τι χορεύκω παίζε μου που λαλούμε. Είσαι η προσωποποίηση αυτού.